Λοιπόν, πάμε λίγο Διόνυσο. Ή τουλάχιστον Έλα, ρε χιονάκι, ρε παιδιά. Είναι Διόνυσο ή είναι Πεντέλια? Θα μου πεις, αυτά είναι και δίπλα-δίπλα τώρα. Λοιπόν, για να ακούσουμε τον Αλέξη Κουβέλη που βρίσκεται εκεί να μας πει τι γίνεται. Αχ, χιονισμένα μαλάκια. Κρυώνεις καθόλου, Αλέξη? Κάνει πολύ κρύο, είναι στο 0 η θερμοκρασία από το πρωί. Στην Πεντέλη που είπατε υπάρχει χιόνι, αλλά όχι τόσο όσο εδώ στο Διόνυσο. Όπως είχαν πει οι μετεωρολόγοι, στα βόρεια των βορείων προαστίων, στις σημειωρινές γειτονιές θα έχουμε πολύ χιόνι και εδώ έχει μέχρι και 10 εκατοστά. Βλέπετε είναι ντυμένα όλα στα λευκά. Κάποιοι τυχεροί έμειναν στο σπίτι, μπόρεσαν να μην πάνε για δουλειά γιατί αποκλείστηκαν πολύ νωρίς το πρωί πριν προλάβουν να καθαρίσουν τα γκρέιντερ. Αυτοί λοιπόν έμειναν μέσα στο σπίτι μέσα στη ζεστασιά. Οι υπόλοιποι με δυσκολία μπόρεσαν να μετακινηθούν. Βέβαια τα σχολεία δεν λειτουργήσαν εδώ σε αυτές τις γειτονιές, όπως και στην Ιπποκράτειο πολιτεία που πραγματικά έχει χαθεί μέσα στο χιόνι. Είναι πάρα πολύ το χιόνι και σε αυτό το σημείο της Αθήνας. Να σε ρωτήσω κάτι. Το στρωμένο χιόνι ξεκινάει από το Διόνυσο ή και από την Εκάλη, από τη Νέα Ερυθρέα? Πώς είναι από εκεί και προς τα πάνω? Σε αντίθεση με άλλες χρονιές, δεν είναι όλες οι γειτονιές ντυμένες στα λευκά. Δηλαδή, έχει πολύ χιόνι στο Διόνυσο, δεν είχε όμως τόσο πολύ στη Σταμάτα και καθόλου μάλιστα στον Άγιο Στέφανο. Στη Σταμάτα υπήρξαν κάποια μικρά προβλήματα το πρωί. Κυρίως Διόνυσος και Ιπποκράτειος πολιτεία είναι οι δύο γειτονιές των βορείων προαστίων που έχουν αυτή τη στιγμή πολύ χιόνι. Και μετά και η Πεντέλη κρατάει σε κάποιες γειτονιές, στη βόρεια πλευρά της, κρατάει σε κάποιες γειτονιές αρκετό χιόνι. Βρε Αλέξη μου, μετεωρολόγος δεν είσαι, αλλά επειδή είσαι μέσα στα δελτία ειδήσεων εδώ στο σταθμό μας, πες μου σε παρακαλώ, αυτή η κατάσταση του χιονιού που βλέπουμε σήμερα από το Διόνυσο και προς τα εκεί, εν πάση περιπτώσει, θα διαρκέσει και αύριο? Το έστρωσε το πρωί ή από το βράδυ χιόνιζε και το έχει στρώσει εκεί? Και θα πάει και αύριο, έτσι? Θα συνεχιστεί μέχρι αύριο το μεσημέρι, όπως μας έχουν πει οι μετεωρολόγοι, αυτό το κύμα της κακοκαιρίας, ειδικά σε αυτή την περιοχή, στα βόρεια προάστια. Και μετά σιγά σιγά θα επανέλθει η κατάσταση σε φυσιολογικά επίπεδα θερμοκρασίες. Μάλιστα την Παρασκευή θα περάσει και τους 10 βαθμούς Κελσίου σε όλη την Αθήνα. Ωστόσο και σήμερα το βράδυ θα είναι ένα βράδυ με την πόλη ντυμένη στα λευκά, σε αυτό το σημείο της πόλης συγκεκριμένα. Καθώς θα συνεχιστούν οι χιονοπτώσεις και βέβαια θα υπάρξουν και πολύ χαμηλές θερμοκρασίες γύρω από το 0, που σημαίνει ότι σε κάποια σημεία το χιόνι θα παγώσει και θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Ο κόσμος πάντως δεν έχω δει να βγαίνει έξω να παίξει. Ίσως επειδή είναι πάρα πολύ το κρύο. Άνθρωπο, τίποτα παιδάκια να βγουν έξω να παίξουν, να φτιάξουν κανένα χιονάνθρωπο? Όχι, προς το παρόν δεν έχω δει. Να σας πω όμως, ένας γονέας εδώ που ήρθε να πάρει τα παιδιά του γιατί δεν λειτουργήσε στο σχολείο, μου λέει ότι τα έφερε το πρωί. Ήταν πολύ ήρεμα τα παιδιά μέσα στο αυτοκίνητο, δεν μιλάγανε. Ξέρετε όπως όλα τα παιδιά όταν πάνε στο σχολείο. Όταν όμως φτάσαν έξω από το σχολείο και τους είπε η διευθύντρια ότι δεν έχετε τελικά, δεν θα κάνουμε σήμερα μάθημα, ξαφνικά λέει ζωντάνευσαν και λέει παπά, μην πήγαινε μας κάπου να παίξουμε χιονοπόλεμο. Όπως επίσης να σας πω και κάτι άλλο που συνέβη. Βρήκαμε έναν κύριο στην Ιπποκράτειο πολιτεία, ο οποίος πήγαινε πάνω κάτω με το αυτοκίνητο, μας μίλησε, μας είπε για τα προβλήματα. Στη συνέχεια τον είδαμε να μην σταματάει, ανέβαινε, κατέβαινε τον δρόμο, του λέμε τι γίνεται. Και λέει, από το να κάτσω σπίτι να καίω πετρέλαιο, μου φαίνεται ότι είναι καλύτερα να κάνω βόλτες μες στο χιόνι με το αμάξι.